Εγώ λοιπόν σας λέω κατηγορηματικά. Έχω μια λαϊκή εντολή που με και περιορίζει. Και με ποιο ερώτημα. Ακούστε με λίγο όμως. Γιατί το Σύνταγμα δεν επιτρέπει. Σε ένα πλαίσιο συγκεκριμένο. Το Σύνταγμα δεν επιτρέπει. Σκληρή διαπραγμάτευση για να βρούμε λύση βιώσιμη μέσα στο ευρώ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Χατζηνικολάου, το Σύνταγμα τώρα δεν επιτρέπει. Δεν ισχύει αυτό που λέτε. Απολύτως. Δεν είναι δημοσιονομικό θέμα. Το Σύνταγμα απαγορεύει δημοψήφισμα για δημοσιονομικό θέμα. Το αν σε μία συμφωνία δεν είναι δημοσιονομικό με θέμα. Με τι ερώτημα. Το αν σε μία συμφωνία μπορεί να αποδεχθεί ή δεν μπορεί να αποδεχθεί κάποιου όρου. Με τι ερώτημα. Είναι θα κρίσιμο εθνικό θέμα. Δεν είναι δημοσιονομικό το θέμα. Το ερώτημα θα είναι και να διαβάσετε καλύτερα τον κανονισμό τη Βουλή και του Συντάγματο. Διότι τον. Προφανώς δεν έχετε κανένα λόγο εσείς να τα ξέρετε όλα αυτά, διότι το Σύνταγμα το ξέρω πάρα πολύ καλά. Λέει λοιπόν ο κανονισμός το πολύ απλό. Νομοσχέδιο δεν μπορεί να πάει σε δημοψήφισμα το οποίο έχει ψηφιστεί και αφορά δημοσιονομικό θέμα. Δεν λέει πουθενά το Σύνταγμα ότι δεν μπορεί να τεθεί κρίσιμο εθνικό θέμα που έχει και δημοσιονομικές πτυχές στην κρίση του ελληνικού λαού. Με τι ερώτημα. Ας μην φοβόμαστε την κρίση του ελληνικού λαού λοιπόν. Με τι ερώτημα. Ας μην τη φοβόμαστε. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι είναι το μόνο μου στήριγμα σε αυτή την προσπάθεια. Ο ελληνικός λαός και μόνο ο ελληνικός λαός. Κύριε Πρόεδρε. Αλλά δεν θα χρειαστεί ποιο να πάμε θα είναι σε το ερώτημα. Δεν θα χρειαστεί αν να πάμε σε ποιο θα είναι το ερώτημα. Και δεν θα ναι χρειαστεί να πάμε διότι θα έρθουμε σε συμφωνία. Το ερώτημα ποιο θα είναι. Ναι ή όχι στη συμφωνία, αν χρειαστεί να πάμε. Κύριε αυτό θα είναι. Εάν αυτή τη στιγμή. Σας ρωτώ. Με ρωτάτε θυμίζω, για κάτι υποθετικό. Σας θυμίζω την υπόθεση του δημοψηφίσματος Παπανδρέου. Εγώ έχω πάρει την απόφαση να πάω. Αυτή τη στιγμή δεν έχω πάρει την απόφαση διότι έχουμε μια διαπραγμάτευση εξέλιξη. Το αφήσατε μου θέσατε ένα θεωρητικό ερώτημα και μου είπατε. Εάν λοιπόν αυτή η κατάληξη στο τέλος της ημέρας σας οδηγεί σε μια λύση η οποία λύση είναι έξω από την εντολή που πήρατε είτε προς τη μια είτε προς την άλλη πλευρά. Σας απάντησα, δεν θα έχω δικαίωμα θα να παραβιάσω την εντολή μου. Δεν θα έχω δικαίωμα να παραβιάσω την εντολή και την λύση αυτή την οποία θα καταλήξω, αν την εγκρίνει όχι, θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Πόσο χρόνο έχουμε, είμαι κύριε όμως Πρόεδρε, πεπισμένος ότι δεν θα φτάσουμε εκεί. Και είμαι πεπισμένος ότι δεν θα φτάσουμε εκεί, ακριβώς διότι γνωρίζω ότι το θέμα της Ελλάδας, η σχέση της Ελλάδας με την Ευρώπη, δεν είναι μόνο ένα οικονομικό θέμα, κύριε Χατζηνικολάου. Είναι ένα κρίσιμο θέμα υπαρξιακό για την Ευρώπη με ιδιαίτερες γεωπολιτικές διαστάσεις. Δεν είναι ένα απλό θέμα η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που τα τελευταία 5 χρόνια έχει υποστεί τεράστια μείωση της οικονομικής της ισχύος. Όμως διατηρεί αλόβητη τη γεωπολιτική της δυναμική και ισχύ. Δεν είναι μια χώρα του πεταματού η Ελλάδα. Δεν είναι μια χώρα για την οποία πρέπει να είμαστε, να ντρεπόμαστε που ζούμε εδώ ή να αισθανόμαστε ότι είμαστε υποτελείς και παρακατιανοί. Είναι μια χώρα που παίζει καθοριστικό ρόλο σε μια κρίσιμη περιοχή στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, σε μια περίοδο αστάθειας. Είναι ένας πυλώνας σταθερότητας μέσα σε ένα τρίγωνο αστάθειας στην περιοχή μας, Ουκρανία, Συρία, Λιβύη. Δεν είναι λοιπόν η Ελλάδα μια χώρα που κανείς θα πει, έλα μωρέ, δεν βαριέσαι, ας την διώξουμε. Ας την εξευτελίσουμε, ας την πετάξουμε έξω. Εγώ, κύριε Χατζηνικολάου, δεν πιστεύω ότι δεν υπάρχουν δυνατότητες. Παρά τις δυσκολίες, πιστεύω ότι οι δυνατότητες να κερδίσουμε σε αυτή τη διαπραγμάτευση είναι μεγάλες. Πάντως. Στοιχείο, προϋπόθεση, η ενότητα του λαού μας, η λαϊκή ενότητα.